Καλώς ήρθατε στο συννεφάκι της γνώσης. Καλώς ήρθες στο συννεφάκι της γνώσης, όπου οι μεγάλες απορίες των μικρών γίνονται ιστορίες. Έχεις κοιτάξει ποτέ ψηλά, μια όμορφη μέρα με ήλιο? Όλα γύρω μας στη φύση έχουν τόσα χρώματα. Τα δέντρα είναι πράσινα, τα λουλούδια κόκκινα, κίτρινα, μουβ. Μα ο ουρανός από πάνω μας είναι πάντα μπλε. Μια απέραντη γαλάζια ζωγραφιά. Γιατί όμως μπλε? Γιατί δεν είναι πράσινος όπως το γρασίδι ή κίτρινος όπως ο ήλιος? Λοιπόν, σήμερα θα λύσουμε αυτό το μεγάλο γαλάζιο μυστήριο. Είστε έτοιμοι? Η ιστορία μας ξεκινάει. Ένα ζεστό πρωινό, ο Άρης και η Δάφνη ξάπλωσαν στο χορτάρι ενός λιβαδιού γεμάτου μαργαρίτες. Κοιτούσαν τα αφράτα, λευκά σύννεφα που ταξίδευαν αργά. «Μαμά», ρώτησε η Δάφνη, «γιατί ο ουρανός είναι τόσο μεγάλος και τόσο μπλε?» Η μαμά τους, που καθόταν δίπλα τους φτιάχνοντας ένα στεφάνι από λουλούδια, χαμογέλασε. «Είναι μια όμορφη ιστορία», είπε. «Φανταστείτε ότι ο ήλιος δεν στέλνει απλώς φως, αλλά στέλνει όλα τα χρώματα του ουράνιου τόξου να ταξιδέψουν προς τη γη». «Όλα τα χρώματα?» ρώτησε ο Άρης ενθουσιασμένος. «Ναι, όλα», απάντησε η μαμά. «Σαν μικροσκοπικές, αόρατες πεταλούδες. Κόκκινες, κίτρινες, πράσινες, πορτοκαλί και φυσικά μπλε. Ο αέρας που αναπνέουμε, που είναι παντού γύρω μας, είναι σαν ένα μεγάλο παιχνιδιάρικο δίχτυ. Του αρέσει να παίζει με αυτές τις χρωματιστές πεταλούδες καθώς περνούν», συνέχισε η μαμά. «Και ξέρετε ποιο είναι το αγαπημένο του χρώμα? Το μπλε. Έτσι, καθώς όλες οι πεταλούδες περνούν, ο αέρας πιάνει απαλά όλες τις μπλε και τις κρατάει κοντά του. Επειδή ο αέρας αγαπάει τόσο πολύ το μπλε χρώμα, το σκορπίζει παντού, από τη μία άκρη του κόσμου ως την άλλη. Γι' αυτό, όπου κι αν κοιτάξουμε ψηλά, βλέπουμε αυτό το υπέροχο λαμπερό μπλε». «Μα τότε, πού πηγαίνουν τα άλλα χρώματα?» ρώτησε η Δάφνη δείχνοντας μια κόκκινη παπαρούνα. «Οι κόκκινες, οι κίτρινες και οι πράσινες πεταλούδες. Αυτές είναι πιο γρήγορες και βιαστικές», εξήγησε η μαμά. «Δεν σταματούν για να παίξουν με τον αέρα. Τρέχουν κατευθείαν κάτω στη γη για να δώσουν χρώμα στα λουλούδια, στα φύλλα των δέντρων, στις φράουλες και στις πασχαλίτσες». «Α», φώναξε ο Άρης, «δηλαδή ο ουρανός κρατάει το αγαπημένο του χρώμα, το μπλε, και μας χαρίζει όλα τα υπόλοιπα για να χρωματίσουμε τον κόσμο μας». Η Δάφνη και ο Άρης ξάπλωσαν πάλι στο χορτάρι. Τώρα όμως δεν κοιτούσαν απλώς ένα μπλε χρώμα. Κοιτούσαν το πιο μεγάλο, παιχνιδιάρικο και στοργικό αγκάλιασμα που κρατούσε το αγαπημένο του χρώμα για να το βλέπουν όλη μέρα.